Καλησπέρα, σου Technic Gaming. Πού βρισκόμαστε? Δεν θυμάσαι εκείνη την ημέρα που είχαμε μπει σε ένα ορφανοτροφείο? Α, ναι, θυμήθηκα. Και επίσης θυμήθηκα πως χέστηκα πάνω μου! Ωραία. Τέλος πάντων, βρισκόμαστε παιδιά στο δεύτερο part για να συνεχίσουμε τη σειρά. Επίσης κοίταξε Νίκο, κοίταξε. Εκείνη εκεί πέρα την πόρτα στο βάθος που λέει Cellar, τι είναι εκείνο. Ναι. Την ξεχάσαμε. Οκ, πάμε εκεί. Πάμε εκεί. Και σήμερα είμαστε παιδιά λίγο πιο... Είμαστε πιο σουαγγίλα. Επίσης ανεβάσαμε λίγο το brightness. Διότι... Ανεβάσαμε λίγο το brightness. Διότι και δεν βλέπατε εσείς τίποτα και δεν βλέπαμε εμείς τίποτα. Οπότε ναι, γιατί όχι. Λίθιο! Πάρε τα items εσύ. Μαλακισμένο γάμο, ακόμα δεν αρχίσαμε. Λοιπόν, περίμενε γιατί... Περίμενε. Ένα note. I'm Sarah and I'm bleeding to death now. Χαίστηκα άμα μπλιντάρει. Σκάσε! Είμαι η Σάρα και ματώνω για το αποθάνατο τώρα. Το άτομο που θα το διαβάσει αυτό δεν θα σταματήσει. Δεν θα σταματήσει. If you found this note, you should stop here, otherwise you won't survive. To stop here, you have to put the chalk on her head. Oh, fuck! Τι ρε? Ωραία, πούστη. Τι έγινε? Every day for allies, everyone is bullying her and she's crying in their closet. I hope Τι έγινε? Again, I miss her. Τίποτα, κάτι notes και κάτι πίπες. Ποιος τολμάει να πάει μέχρι εκεί το αίμα? Εγώ θέλω να ανεβάσω λίγο τα sounds του Minecraft να με χαλαρώσουν. Το sounds του Minecraft είναι άλλα επίσης, γιατί είναι του Resource Pack και έχει τρομακτικούς ήχους. Πάμε άντε, προχώρα. Περίμενε να χαμηλώσω λίγο το sound, να το βάλω στο 80%. Να γάμω τη Σαμάρα. Άντε πάμε. Πάμε άντε. Σ' ακολουθώ να ξέρεις από πίσω μου. Ωραία εικόνα. No running in the hallway. Πάμε, τρέξιμο, γιόλα. Όχ, αυτό ποιος το έσπασε? Εγώ. Οκ, προχώρα. Πάμε. Εντάξει, δεν τρόμαξα. What the fuck? Πουλ. Πού? Πάμε στην πισίνα, κάνουμε splash. Όχ. Όχ. Δεν κοιτάω το πάτωμα. Hello. Δεν χρειαζόμαστε να πάμε εδώ. Help me! Οκ. Προχώρα. Άντε πάνε εσύ πρώτα, έλα. Πάω. Θέλω να γελάσω. Δεν έχει τίποτα. Πάμε στην πισίνα. Πάμε. Γιατί κοιτάμε το πάτωμα? Είναι ένα παλιό κόλπο. Το οποίο λέγεται... Κοίτα το πάτωμα. Και τώρα τι κάνουμε εδώ? Ακολουθάμε τα πατημασία. Πω, κοίτα ποδαράδα. Ποδαράδα. Κοίτα ποδαράδα που έχουνε ρε. Ωχ, άναψε. Ποιο ρε? Αυτό. Τι αυτό ρε? Κλανιά! Σοβαρά δεν έχω ιδέα που πάμε. Nope. Νομίζω γυρνάμε πίσω. Έλα πάμε πίσω. Ωχ, προ. Έλα, εσύ θα πηγαίνεις τώρα πρώτος, εγώ πήγαινα. Εγώ κοιτάξα το πάτωμα. Άντε. Έκανα την αρχαία τέχνη του Minecraft. Άντε. Καλά. Εγώ σε ακολουθούσα την προηγούμενη. Με ακολουθούσες την προηγούμενη φορά. Μα τρόμαξα.
Εντάξει, έλα. Άντε. Κάτσε να φάω. Α, poisonous potato. Α! Γαμώ. Δεν πειράζει, είναι για, κρατάει για λίγο. Ένα crafting table να βρούμε, θα φτιάξω firewall. Εγώ έχω να... Τι είναι το τσάλκ? Πάνε. Τι είναι τσάλκ? Δεν έχω ιδέα. Πάνε. Τι λέει? Κονφερνετούλα, μπαμπα ρουμ. Μπαμπαλούλα. Άντε πάνε. Δεν θέλω. Άντε ρε. Τσάγια! Ωχ. Ταινία, κάτσε να δούμε. Ταινία! Νίκο! Έχασες ταινία, ήταν πολύ ωραία η ταινία. Α, ναι. Κοιτούσα το πάτωμα, sorry. Την αρχαία τέχνη έκανες κι εσύ. Να. Εγώ όχι. Εμένα μου τη δίδαξαν. Εμένα μου τη δίδαξε ο θεός του Minecraft. Άιντε! Κοίτα painting. Γαμάτο. Painting. Χέστα painting. Τέλος πάντων. Οπότε αυτή είναι η αρχαία τέχνη. Ναι. Οκ, βλέπω τα πόδια σου. Basement. Πω βρωμάνε τα πόδια σου ρε. Έχω μίκης. Κολοβάτραχε. Basement. Πού πάμε, πάνω ή κάτω? Πάμε πάνω. Βασικά πάνω ήμασταν, Okay. Πάμε κάτω, basement αφού. Πάμε. Εγώ έκανα μισό ώρα. Τι μισό ρε, το προηγούμενο επεισόδιο εγώ το έκανα. Πάρε, εντάξει, αυτή τη φορά πάνε εσύ πρώτος. Και μετά εγώ. Εσύ άντε. Άμα πας εσύ θα πάω εγώ. Όχι. Εσύ. Έλα. Έλα, την αρχαία τέχνη. Όχι ρε, είμαι άντρας. Ωραία φίλε. Οκ, αφού είσαι άντρας. Βλάκα, τι ακούγεται? Καρδιά. Κοίτα το πάτωμα! Τι στο διάολο ρε. Τι αυτό? Μου σπάει τα νεύρα. Το χαμηλώνω. Πάμε. Το χαμήλωσες? Ναι. Ακούγεται? Όχι. Κάποιος πρέπει να το έχει λίγο πιο δυνατά για να ακούσει άμα τελείωσε. Άιντε ρε. Σταμάτησε, εντάξει, κάτω. Τίποτα δεν έχει άλλα. Πού πάμε? Α, έχει και από εδώ πέρα δρόμο. Α, έχει και από εδώ. Άρα πάνε εσύ από εδώ. Πάω. Έλα, δεν έχει. Okay. Τη σειρά σου. Okay, από εδώ. Άντε! Δεν έχει. Το music disc μην το βάλεις αυτό γιατί ξέρω τι μουσική έχει. Να πατήσω. Τίποτα δεν έχει. Δεν νομίζω να βγάλουμε άκρη. Ναι, τι στο διάλογο. Πάμε πίσω. Πώς δεν βλάκ. Δεν νομίζω να βγάλουμε καθόλου άκρη, μισό. Είναι πολύ παράξενο αυτό το... Περίμενα να ανεβάσω λίγο πάλι το τέτοιο. Απλά στο διαβεβαιώνω, είναι πολύ παράξενο adventure. Μπορεί να μην μπορέσουμε καν να το τερματίσουμε. Ξέρω. Έτοιμος. Έτοιμος. Πάμε. Κοίτα το πάτωμα. Κάνε την αρχαία τέχνη. Αρχαία τέχνη. Εντάξει, κοίτα, έλα. Τώρα πάμε πάνω. Άντε. Πάνε. Και βγάλω το painting. Το κανόνισα, εντάξει.
Ωραία, αφού βγάλαμε το Painting. Εδώ πέρα ήμασταν, ρε. Το ξέρω. Δεν έχω ιδέα. Όχι! Ο κινηματογράφος άναψε. Τι πρέπει να κάνω? Δεν έχω καμία ιδέα. Σοβαρά, άμα μείνουμε πάλι έτσι, να μην ξέρουμε, θα το βγάλω το map. Δεν παίζει. Δεν έχω πεινάσει καθόλου. Έκλεισε η πόρτα του restroom. Τώρα άνοιξε. Τώρα άνοιξε. Για ακρίβεια εμείς την είχαμε κλείσει νομίζω. Ναι, και εγώ αυτό θυμάμαι. Καλά, πάμε τότε. Πού πάμε? Μήπως έπρεπε να κάνουμε τίποτα στην πισίνα? Μετά τον κινηματογράφο δεν έχω ιδέα που πάμε. Ούτε εγώ. Για έλα κάτω. Σοβαρά δεν ξέρω. Χειρά, εδώ πέρα είχαμε έρθει. Κι άλλο music disc. Εδώ πέρα είχαμε έρθει πριν, στο πρώτο επεισόδιο. Πού πήγες, μέσα στη βιβλιοθήκη? Ναι, έλα. Fuck you! Τι? Δεν τα ακούς? Όχι. Δυνάμωσε. Το άκουσες? Δεν ακούω κάτι. Προχώρα από εδώ. Πάλι εσύ. Εγώ προχώρησα αυτό το διάδρομο. Δεν έχει κάτι. Δεν παίζει να βγάλουμε άκρη, ρε. Πω, δεν βγάζουμε άκρη. Έλα εδώ. Πόρε φίλε. Έχω αρχίσει και βαριέμαι. Ας το κέικ, εγώ θέλω. Τώρα τι κάνουμε? Κοίταξε, για να ακούσαμε τον ήχο σημαίνει ότι πήγαμε καλά. Ήταν η Σαμάρα να τραγουδάει και μετά να ακούγεται και σκύνει το γέλιο. Άρα γιόλο. Εδώ είσαι μωρή. Δεν είναι εδώ, έλα. Πόσο μοναξιά να το παίζεις μόνος σου. Αυτά τα πήρα εγώ πριν. Τι στο διάολο. Αρχίζω και βαριέμαι. Αρχίζω και βαριέμαι πάρα πολύ. Λοιπόν, κόψε το βίντεο λίγο, παιδιά, θα λέμε μόλις βρούμε το δρόμο, οκ. Τα λέμε. Bye. Ωραία, και αφού επιστρέψαμε, έχουμε κακά νέα να σας πούμε. Δεν μπορέσαμε να βρούμε τη λύση όσο και να το εξερευνήσαμε το map. Το οποίο σημαίνει ότι αυτή η σειρά η οποία νομίζατε ότι θα γίνει, δεν θα γίνει. Εσύ τι λες, τεχνικ? Δεν θα γίνει. Απλό που είναι το δύσκολο. Τέλος πάντων. Και επίσης, ξέρεις γιατί δεν άκουγα καθόλου τα sounds? Όχι. Γιατί τα είχα κλειστά. Ναι. Ναι. Οκ. Οπότε, παιδιά, sorry, Skype, κλείσε. Ναι. Τέλος πάντων, sorry παιδιά για όλο αυτό. Και τώρα... Ας το διάολο! Αυτό είχα να πω γαμώ τη Σαμάρα σου. Έλα εδώ. Βλάκα, τρόμαξα, εμφανίστηκε η Σαμάρα μπροστά μου. Εντάξει, έλα! Πάρε αυτό. Γιατί? Διάβασε το. Σαντ.
Σκάστε! Οπότε παιδιά, sorry για όλο αυτό. Και θα κάνουμε και άλλα βίντεο με τον Frog Cry εδώ πέρα. Ή μπορεί να βρούμε κάποιο επίσης horror map ή όποιο adventure map υπάρξει για να κάνουμε ώστε να το αντικαταστήσουμε. Ναι, ακριβώς. Οπότε παιδιά, με βγάλε στο spawn. Αυτά από μας. Ελπίζουμε να σας άρεσε όσο ήταν το βίντεο. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Ωραία, εγώ θα τον κρυφάρω λίγο έτσι να δω λίγο. Οκ, τα λέμε την επόμενη φορά παιδιά. Πες γεια. Γεια.